Πάμε στη συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου Δυτικής Μακεδονίας. Συνεδριάζει αυτή την ώρα στη ΖΕΠ. Στο σημείο βρίσκεται και παρακολουθεί τη συνεδρίαση ο συνάδελφος δημοσιογράφος Μιχάλης Αγραφιώτης. Καλησπέρα, Μιχάλη. Καλησπέρα, Δημήτρη, από τη ΖΕΠ, από την αίθουσα του Περιφερειακού Συμβουλίου, όπου αυτή τη στιγμή συζητείται ο προϋπολογισμός της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Έγινε η συζήτηση του Φώτη και Γαγιά. Αυτή τη στιγμή τοποθετούνται οι επικεφαλείς της αντιπολίτευσης. Ο κύριος Δακής, όπως δήλωσε, θα ψηφίσει τον προϋπολογισμό. Η κυρία Ζεμπιλιάδου έχει αντιρρήσεις, γιατί είπε ότι πρόκειται για έναν υπηρεσιακό προϋπολογισμό, ο οποίος δεν είναι κάποιο έναυσμα αλλαγής σε ό,τι έχει να κάνει με το επιχειρήν αλλά και την ανάπτυξη στη Δυτική Μακεδονία. Και περιμένουμε να συνεχιστεί από στιγμή σε στιγμή, να γίνει ψηφοφορία. Δύο συνεδριάζει σήμερα στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Η μία είναι ο προϋπολογισμός και η δεύτερη θα ξεκινήσει αμέσως μετά. Αμέσως μετά θα ξεκινήσει η επόμενη συνεδρίαση, Δημήτρη. Από γεγονότα τα οποία έχουν να κάνουν με την τρέχουσα επικαιρότητα σε σχέση με τα απόβλητα και το θέμα που έχει δημιουργηθεί με την ταφή τους στο ορυχείο Καρδιάς. Ο Περιφερειάρχης ήταν κατά της όλης διαδικασίας αυτής που επιχειρείται από το Υπουργείο και προανήγγειλε νομική παρέμβαση πλέον με το Συμβούλιο της Επικρατείας και με κάθε τρόπο ώστε να σταματήσει αυτή η διαδικασία. Μάλιστα έδωσε εντολή στην Οικονομική Επιτροπή να χρηματοδοτηθεί αυτή η δράση της περιφέρειας ώστε να σταματήσει αυτή η διαδικασία. Έχουμε γιατί και ένα είναι παράτυπη. Ο ρεπορτάζ που θα δούμε στη συνέχεια. Υπάρχει κάποια αντίδραση αυτή τη στιγμή, δύο ώρες πριν τη συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου? Έχω και στα χέρια μου την ανακοίνωση του αναπληρωτή Υπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης του κ. Κουκουλόπουλου, ο οποίος αναφέρεται στο θέμα και σε μια σύσκεψη που είχε με τον κ. Μανιάτη. Αν υπάρχει κάποια αντίδραση στις δηλώσεις του κ. Κουκουλόπουλου αυτή τη στιγμή από την περιφέρεια? Δεν υπάρχει καμία αντίδραση, δεν είπε κάτι ο κ. Καρυπίδης σχετικά με την εξέλιξη αυτή. Ο κ. Κουκουλόπουλος θα συναντηθεί με τον κ. Μανιάτη, αυτή είναι η πραγματικότητα τις επόμενες ημέρες, ώστε να συζητήσουν αυτό το ζήτημα. Βέβαια, υπήρξαν κάποιες απόψεις εδώ στο Περιφερειακό Συμβούλιο on the record μέχρι στιγμής, που λένε ότι αν υπάρξει μια ισχυρή ανταπόδοση στην πλευρά της πολιτείας, παραδείγματος χάρη, αν δοθούν τα χρήματα που μέχρι στιγμής δίνονταν στην Γερμανία, αυτά τα χρήματα, αν δοθούν στη Δυτική Μακεδονία και μιλάμε για πολλά εκατομμύρια ευρώ, τότε γιατί να μην πάρουμε αυτά τα απόβλητα, και αν είναι διασφαλισμένα και αν τουλάχιστον δεν αποτελούν, δεν εγκυμονούν κινδύνους για τους πολίτες και για το περιβάλλον της Δυτικής Μακεδονίας. Αυτό το λέει στελέχη της περιφέρειας. Υπάρχει μια τέτοια άποψη που ακούστηκε, Δημήτρη, και περιμένουμε να δούμε αν θα τοποθετηθεί κάποιος περιφερειακός σύμβουλος βάσει αυτής της άποψης. Βέβαια, περιμένουμε πλέον. Η αντίδραση του κ. Καρυπίδη είναι αρνητική μέχρι στιγμής. Δεν έχει δοθεί κάποια άλλη κατεύθυνση ή κάποια άλλη ρανίδα ώστε να υπάρξει κάποια αλλαγή στην πλεύση της Περιφερειακής Αρχής. Από εκεί και πέρα περιμένουμε να δούμε πώς θα τοποθετηθούν και οι επικεφαλείς των παρατάξεων πάνω σε αυτό το ζήτημα.